επιτήρηση, καταγραφή και έλεγχος θερμοκρασίας ψυγείων ή καταψυκτών. Χρησιμοποιούμε την πλακέτα με τα δύο ρελέ. Έχω συνδέσει τρία όργανα της αισθητήρης θερμοκρασίας για τρεις διαφορετικούς καταψύκτες. Και εδώ έχουμε τις εξόδους normally closed, normally open για συσκευές όπως buzzer, σιρήνες, συναγερμούς κτλ. Το συγκεκριμένο θα χρησιμοποιηθεί offline, δηλαδή δεν θα έχει ίντερνετ, θα ρυθμιστεί αρχικά και θα είναι σε ένα σημείο που δεν θα έχει ίντερνετ, οπότε γι' αυτό μπήκε και το κουμπί και το ενδεικτικό που θα δούμε σε λίγο. Οπότε το βάζουμε στο ρεύμα και βλέπουμε ότι μπήκε κατευθείαν σε συναγερμό, γιατί η θερμοκρασία που καταγράφει το περιβάλλοντος είναι υψηλή. Επειδή θα είναι offline λοιπόν, όταν αυτό αναβοσβήνει σημαίνει alarm. Κάποιο πρόβλημα έχουμε σε ένα από τα τρία ψυγεία. Για reset, είτε θα το κάνουμε με auto reset μετά από λίγη ώρα ή όταν επανέλθουν οι θερμοκρασίες τους, ή χειροκίνητα πατώντας αυτό. Κανονική λειτουργία μόνιμα αναμένω. Τα ρελέ κλείσανε, οπότε πάμε να το δούμε και στο υπολογιστή πως φαίνεται, ρυθμίσεις κτλ. Ας δούμε τώρα στον υπολογιστή. Έχουμε τρεις ανεξάρτητους θερμοστάτες, δηλαδή τρία ανεξάρτητα ψυγεία καταψύκτες. Βλέπουμε ότι έχουμε δύο επιλογές θερμοκρασίας. Το πάνω, που είναι το σημείο που θα είναι από αυτό και πάνω ο συναγερμός μας, και το κάτω, το σημείο που άμα περάσει η θερμοκρασία κάτω από αυτό, σταματάει ο συναγερμός μας, κάνει reset. Οπότε κάθε θερμοστάτης έχει ξεχωριστή τέτοια ρύθμιση. Επίσης, μπορεί να μην είναι alarm. Ουσιαστικά η έξοδος μας να είναι ψήξη. Οπότε γίνεται και για τον έλεγχο. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για τον έλεγχο του ψυγείου. Δηλαδή να ανάβει το ψυγείο ή να σβήνει. Απλά στην προηγουμένη περίπτωση το χρησιμοποιούμε ως alarm, ως συναγερμό. Βλέπουμε εδώ auto reset setting. Τι θα γίνεται σε περίπτωση που έχουμε συναγερμό μετά. Θα γίνεται auto reset. Το επιλέγουμε. Ανάβει. Ή θα έχουμε το χειροκίνητο reset που δείξαμε από το κουμπί. Οι διορθώσεις των θερμοκρασιών είναι για να παίξουμε και για να γίνει μικρορύθμιση αν χρειαστεί και καλυμπράσμα των οργάνων. Ρελέ 1, ρελέ 2 είπαμε. Η normally open 2 επαφές και normally closed 1 επαφή. Και εδώ το reset που μπορούμε να κάνουμε από το δίκτυο. Δηλαδή έχουμε το σύστημα σε συναγερμό. Ουσιαστικά πατάμε εδώ, κάνει reset. Θα το δούμε μία στην πράξη. Έστω ότι έχουμε -50, -50 και -50. Αυτό σημαίνει ότι θα πάμε -50 βαθμούς από την θερμοκρασία που έχουμε τώρα. Έχουμε -28, οπότε εδώ πέρα βλέπουμε ότι το σύστημά μας είναι σε αδράνεια. Έτσι θα είναι σε κανονική λειτουργία. Οπότε, αν η θερμοκρασία ψυγείου ανέβει, βλέπουμε ότι το σύστημα μπαίνει σε alarm. Τώρα, αν βάλουμε και το auto reset setting στο auto και επανέλθει η θερμοκρασία του ψυγείου, θα δούμε ότι θα κάνει μόνο του το auto reset του συναγερμού.
Επίσης, στο auto reset, ορίστε, βλέπουμε, έκανα auto reset. Επίσης, σε περίπτωση που χρειάζεται, το auto reset μπορεί να είναι χρόνος. Δηλαδή να ανοίγει η έξοδος για 1 λεπτό, 15 δευτερόλεπτα όσο θέλει κάποιος και μετά να κλείνει πάλι αυτόματα. Αυτό είναι στην περίπτωση που είπαμε. Στην περίπτωση που είπαμε ότι θα γίνει η έξοδος, θα είναι συναγερμός ουσιαστικά. Θα είναι έξοδος σε συναγερμό, θα δίνει εντολή σε συναγερμό. Όλες οι άλλες επιλογές είναι εδώ και τα αισθητήρια μπορούν να μπουν πάνω. Επίσης είναι εδώ. Έχουμε ακόμα και καταγραφή ενέργειας αν χρειάζεται σε αυτό. Οπότε ναι. Ας το επαναφέρουμε σε εργοστασιακές. Τόσο απλά γίνεται η επαναφορά. Και βλέπουμε το σύστημα ξεκινάει, διαβάζει, βλέπει ότι έχουμε αλάρμ. Πατάμε εδώ, πανέρχεται. Το alarm μπορεί να είναι και μια ειδοποίηση στο κινητό, αφού είμαστε στο σερβερ, και όλα τα άλλα καλούδια που λέμε όλο αυτό το διάστημα παρέχονται εδώ. Αν μπει το σύστημα online, θα δουλεύει και online, θα φαίνεται και εδώ, αλλά μπορεί να βγει, να μείνει εντελώς offline. Στην προκειμένη περίπτωση, από ό,τι ξέρω, το σύστημα θα είναι offline. Γι' αυτό και μπήκε, όπως είπα, το κουμπάκι. Έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πράγματα πραγματικά τα οποία είναι άξια προσμονής. Οπότε ένα like βοηθάει, μια κοινοποίηση ακόμα περισσότερο, ένα σχόλιο. Βοηθήστε μας για να ανέβει το κανάλι, έτσι ώστε να μπορέσουν αυτά τα προϊόντα να βγουν στην αγορά. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.